Ξέρεις τι, θα μπορούσα πραγματικά να χαζεύω το τοπίο για πολλή ώρα, αλλά νομίζω ότι πρέπει να ξεκινήσουμε την κουβέντα μας. Ή τουλάχιστον έτσι το επιβάλλει το πρωτόκολλο. Άτυπα βέβαια, αλλά δεν έχει σημασία. Νομίζω ότι το σημαντικό στον τουρισμό είναι αυτό που βλέπουμε εδώ, δεν είναι αυτό που θα πω εγώ. Το τοπίο, η αλήθεια είναι ότι ενισχύει αυτό το ικαριώτικο που λέμε time stops in here. Βοηθάει πάρα πολύ. Νομίζω ότι η ομορφιά της Ικαρίας είναι η φύση της. Οπότε γι' αυτό επέλεξα να μιλήσουμε εδώ. Γιατί τα έχει όλα. Έχει τα μπέλια, τη θάλασσα, το Ικάριο πέλαγος. Βέβαια με πρόδωσες γιατί ήθελα να πω ότι εγώ επέλεξα το σημείο αυτό ως σκηνοθέτης του project για να κάνω πολύ καλό έτσι establishment στον τόπο, αλλά τέλος πάντων δεν έχει σημασία, το πήρες πάνω σου. Συμφωνώ μαζί σου, αλλά νομίζω ότι χρειαζόσουν κάποιον από εδώ όπως εγώ για να σου γνωρίσω αυτό το υπέροχο μέρος. Ισχύει. Ας είναι. Όλα για τον άνθρωπο που λένε. Ξέρεις τι, το άλλο τώρα που παρατηρώ είναι ότι τα ποτήρια είναι ήδη κάπως γεμάτα. Συνηθίζω να ξεκινάω την κουβέντα μας λέγοντας σερβίρω. Μάλλον θα πω συμπληρώνω. Στην Ικαρία θα συμπληρώνω μέχρι το πρωί. Μέχρι το πρωί. Μην μου πεις ότι ήρθες από πανηγύρι. Χτες ήταν ένα πανηγύρι εξαιρετικό. Στις 17 Ιουλίου η Ικαρία γιορτάζει την απελευθέρωσή της. Ναι. Οπότε έχει ένα καταπληκτικό πανηγύρι στο ένα ορεινό χωριό την Αρέθουσα και εκεί μαζί με φίλους γιορτάσαμε την απελευθέρωση και την Αγία Μαρίνα χορεύοντας καριώτικο. Κοίταξε, δύο πράγματα. Παραδόξως ήμουν και εγώ εκεί, δεν ξέρω αν με είχε συναντήσει. Νομίζω ότι κάθομαστε σε ένα κοντινό τραπέζι. Πώς αντέχεις το χειμώνα μακριά από την Ικαρία? Νομίζω ότι κανένας καριώτης ουσιαστικά δεν είναι μακριά από την Ικαρία, όπου και να βρίσκεται. Το μυαλό του και η καρδιά του και η ψυχή του είναι 365 μέρες στην Ικαρία. Εξάρτητα αν ζει στην Αθήνα, στην Αμερική, στην Αυστραλία. Νομίζω ότι αν είσαι καριώτης, είσαι παντού καριώτης. Εντάξει, από την Αθήνα 6 ωρίτσες είναι, τίποτα. Με το αεροπλάνο 40 λεπτά. Σωστό. Υπάρχει κι άλλος τρόπος. Να σε ρωτήσω κάτι. Έχω ακούσει από πολλούς, σε σχέση με σένα πάντα, ρωτώντας για εσένα, τον χαρακτηρισμό ο μεγαλοξενοδόχος της Ικαρίας. Εσύ νιώθεις ότι αυτός ο τίτλος, αυτός ο όρος, αυτή η φράση σε εκφράζει? Στην Ικαρία δεν υπάρχουν μεγαλοξενοδόχοι. Απλώς έχω τη χαρά να μπορώ να φιλοξενώ περισσότερους ανθρώπους από ό,τι άλλα καταλύματα και αυτό με κάνει ιδιαίτερα ευτυχή γιατί είναι χαρά μου να έρχονται άνθρωποι στην Ικαρία και να τους φιλοξενούμε, όχι να διαμένουν, να τους φιλοξενούμε, είναι τελείως διαφορετική έννοια και να τους μεταδίδουμε την αγάπη μας για το νησί μας. Ξέρεις τι, με παρέσυρε το τοπίο λίγο και όλο το παιχνίδι μας στην αρχή. Ξέχασαμε να τσουγκρίσουμε. Καλώς ήρθα λοιπόν. Λοιπόν, παρασύρες εύκολα στην Ικαρία. Υπάρχει ένα γνωμικό για το κράσι, να ξέρεις. Ακούω. Αν και δεν το εφαρμόζουμε τώρα εδώ που τη βλέπω. Ναι. Στην Ικαρία λέγανε πάντα ότι οι μήνες που δεν έχουν νερό, το κρασί θέλει νερό. Οπότε θα έπρεπε να βάλουμε και νερό στο κρασί μας. Να βάλουμε και νερό στο κρασί μας. Και αυτό είναι πολύ έξυπνο γιατί στην Ικαρία τα πανηγύρια δεν είναι κατοστάρι, είναι μαραθώνιος. Δηλαδή, αν θες πραγματικά να πεις ότι πήγα σε ένα πανηγύρι και το έζησα και είχα όλη αυτή τη μυσταγωγία του πανηγυριού, πρέπει να κάτσεις 8, 10, 12 ώρες. Κάθεσαι τόσο? Προκειμένου να τα καταφέρεις να είσαι όλες αυτές τις ώρες, Ναι. να πίνεις και να διασκεδάζεις με τους φίλους σου, πρέπει το κρασί να το νερώνεις λιγάκι προκειμένου να μπορείς να έχεις όλη αυτή τη διάρκεια. Κοίταξε, μιλώντας για πανηγύρια, άσχετο βέβαια και λίγο προσωπικό, εξακολουθώ να έχω σοβαρό πρόβλημα στην εκμάθηση του ικαριώτικου. Νομίζω ότι πρέπει να κάνουμε κάποιο ταχύρυθμο, γιατί δεν με βλέπω καλά στα πανηγύρια. Πώς θα αντέξω τόσες ώρες? Νομίζω ότι το καριώτικο το μαθαίνει είναι από την εμπειρία, είναι εμπειρικός. Δηλαδή, το να πας σε μια σχολή χορού και να μάθεις 10 βήματα, εγώ δεν νομίζω ότι έχεις μάθει καριώτικο. Καριώτικος πρέπει να πιαστείς, να έχεις πιει, να διασκεδάζεις, να ζεις αυτό που είναι η πραγματική έννοια του καριώτικου πανηγυριού. Να κάνεις λάθη στην αρχή, σιγά σιγά θα σε παρασύρουν οι άλλοι, θα σε παρασύρει η μουσική, ο χορός και τα πόδια σου θα πάνε μόνα τους. Η αλήθεια είναι ότι όλος ο συντονισμός αυτός θέλει χρόνο. Και πραγματικά από ένα σημείο και μετά στο χορό τους βλέπεις να πάλονται. Να πάλονται σε κάθε νότα, μελωδία που πηγάζει από την ορχήστρα. Η διάρκεια ενός καριώτικου είναι, στα πανηγύρια είναι τουλάχιστον 1 τέταρτο και φτάνει και ακόμα και μισή ώρα. Δεν φεύγει κανείς από το χορό. Τους συνεπέρνει τόσο πολύ αυτό το πράγμα και είναι όλοι ενθουσιασμένοι. Δεν είναι κουρασμένοι, είναι ενθουσιασμένοι. Είναι μαγικό αυτό που συμβαίνει. Νομίζω θέλουμε πολύ να βρεθούμε απόψε σε ακόμα ένα πανηγύρι, αλλά υπεκφεύγουμε λίγο από τα δικά μας. Γιατί σε ρώτησα πριν για τα ξενοδοχεία λόγω της επαγγελματικής ιδιότητας. Σαν σκηνοθέτης θα έλεγα
ότι ο άνθρωπος ο οποίος διαχειρίζεται μια τέτοια κατάσταση είναι καλλιτέχνης. Είναι μιας μορφής δημιουργία, γιατί έχεις τόσα διαφορετικά μέτωπα να διαχειριστείς, να ελέγξεις και να δημιουργήσεις από το μηδέν. Εσύ νιώθεις ένας δημιουργός? Νιώθω τεράστια ευθύνη, γιατί θεωρώ ότι αυτός που επιλέγει να μείνεις στο ξενοδοχείο με τιμάει, ότι από το στέρημά του βρίσκεται εδώ πέρα, ότι έχει πιεστεί έναν ολόκληρο χρόνο προκειμένου να έχει την ευκαιρία να πάει αυτές τις μέρες διακοπές που καταφέρνει να πάει, και θεωρώ ότι πρέπει να κάνω ό,τι περνάει από το χέρι μου προκειμένου αυτές οι μέρες που θα είναι κοντά μου και θα έχω την ευθύνη της διαμονής του, της φιλοξενίας του, να περάσει όσο το δυνατόν καλύτερα, να είναι κοντά σε αυτό που έχει ονειρευτεί, έχει φανταστεί, και να αγαπήσει και το νησί μας. Δηλαδή, σημασία δεν έχει να έρθει να μείνει κάποιος, να συμπληρώσει και να φύγει. Σημασία είναι να έρθει και να αγαπήσει τον τόπο μας. Αυτό είναι πολύ πολύ σημαντικό για μένα. Γιατί εμείς οι Ικαριώτες αγαπάμε την Ικαρία, και αυτό το πράγμα θέλουμε να το μεταδώσουμε και στους άλλους. Το αντιλαμβάνομαι και το αισθάνομαι και εγώ σαν επισκέπτης για σε έναν τόπο ο οποίος πραγματικά με έχει κερδίσει, όχι μόνο λόγω της γνωριμίας με σένα, με άλλους πολύ ξεχωριστούς ανθρώπους, αλλά ο τόπος έχει κάτι πολύ ιδιαίτερο, το οποίο το βιώνεις από τις πρώτες πρωινές ώρες μέχρι το ξενύχτη σε ένα πανηγύρι. Αλλά για να επανέλθω στην έννοια του δημιουργού, όσο το επιχειρήν μεγαλώνει, που αυτό σημαίνει λογικά ότι μεγαλώνει το ρίσκο, η ευθύνη που πολύ σωστά ανέφερες, ο ρομαντισμός χάνεται στα πλαίσια αυτής της δημιουργίας από ένα σημείο και μετά? Μπορεί δηλαδή να γίνει για σένα βιομηχανία στα δικά σου ένστικτα? Ο τουρισμός στην Ικαρία έχει μια ιδιαιτερότητα. Ποτέ δεν θα γίνει βιομηχανικός. Όταν ξεκίνησα να κάνω αυτή τη δουλειά, η τουριστική μας σεζόν ήταν 20 μέρες. Με πολύ κόπο και πολύ αγάπη από εμένα, τους συναδέρφους μου, τους συναγωνιστές μου, τους καριώτες όλους, έχουμε καταφέρει αυτή τη διάρκεια να έχουμε μεγαλώσει. Ποτέ δεν είχαμε, και δεν θέλω να έχουμε, κανείς νομίζω δεν θέλει να έχει στην Ικαρία, μαζικό τουρισμό. Δεν έχουμε τα charter, δεν έχουμε το all inclusive, δεν έχουμε τις ορδές ανθρώπων που επισκέπτονται ένα μέρος που καλά δεν γνωρίζουν πώς λέγεται, που αυτό που θέλουν να κλειστούν σε ένα ξενοδοχείο και να τρώνε και να πίνουνε. Εμείς δεν θέλουμε τουρίστες, θέλουμε ταξιδιώτες. Από πού πηγάζει αυτή η εντός εισαγωγικών μη τουριστική διάθεση? Νομίζω ότι είναι στο DNA του τόπου μας και των ανθρώπων μας. Η Ικαρία είναι ένα φτωχό μέρος με πλούσιους ανθρώπους. Και τι θέλω να πω, δεν είναι πλούσιοι σε χρήματα, Το καταλαβαίνω. είναι πλούσιοι με την πραγματική έννοια, γιατί ο πλούτος έχει να κάνει όχι με το πόσα χρήματα έχεις, αλλά με πόσες ανάγκες έχεις. Και οι πραγματικές ανάγκες είναι πολύ λιγότερες από αυτές που πιστεύουμε ότι έχουμε. Οπότε, εμάς μας ενδιαφέρει ποτέ ο μαζικός τουρισμός, γιατί με τα λίγα χρήματα που αυτοί οι άνθρωποι πραγματικά μας φέρνουν και μας βοηθάνε να ζούμε εδώ, είναι υπεραρκετά για να ζούμε με το καριώτικο τρόπο. Γιατί είναι μια κοινωνία αυτάρκειας. Όλοι οι άνθρωποι εδώ έχουν τους κήπους τους, τα ζώα τους, ψαρεύουν. Δεν είναι καταναλωτική κοινωνία. Κανένα δεν ενδιαφέρει τι ρούχα φοράς, τι αυτοκίνητο έχεις, πόσο ακριβό το σπίτι σου. Τους ενδιαφέρει η καλή παρέα και το καλό κρασί. Και σίγουρα στο σημείο στο οποίο βρισκόμαστε και εσύ μας έφερες, το τονίζω αυτό, εσύ μας έφερες με γράμμα το σειρά Bold 125, το βιώνουμε και το καλό κρασί και την καλή παρέα και φυσικά τη μαγεία του φυσικού τοπίου, γιατί νομίζω ότι ένα από τα πιο γοητευτικά στοιχεία της Ικαρίας είναι η φύση, αυτή καθεαυτή. Πραγματικά το τοπίο εναλλάσσεται. Έχουμε δάση, ποτάμια, καταράχτες, άγρια τοπία, άγρια ζώα δεν εννοώ θηρία φυσικά, απλώς ζώα που ζουν ελεύθερα, όπως ζουν και οι Ικαριώτες ελεύθερα. Οι άνθρωποι που επιλέγουν να έρθουν στην Ικαρία για ένα φυσιολατρικό τουρισμό, να περπατήσουν στα βουνά μας και να γνωρίσουν τα τοπία μας, πραγματικά φεύγουν εντυπωσιασμένοι και είναι άνθρωποι που κερδίζουμε και θα ξανάρθουν και θα ξανάρθουν και θα φέρουν και τους φίλους τους και θα έχουν και τα παιδιά τους στο μέλλον. Το ανέφερα λίγο επιδερμικά πριν αυτό περί χρόνου.
Τι συμβαίνει τελικά εδώ στην Ικαρία? Υπάρχει ένας μύθος που νομίζω το ξέρεις πάρα πολύ καλά, το λένε όλοι. Το ακούμε και εμείς κατά κάποιο τρόπο στα μεγάλα αστικά κέντρα όταν συζητάμε για το νησί. Τι γίνεται εδώ με αυτή την διαστολή του χρόνου? Αλλάζουν πραγματικά οι ρυθμοί? Συμβαίνει κάτι υπερφυσικό, υπερβατικό? Νομίζω ότι έχει να κάνει και με αυτό που σου είπα νωρίτερα. Ότι μας απασχολούν οι πραγματικές ανάγκες και όχι οι ψεύτικες καταναλωτικές ανάγκες. Οπότε το καθημερινό άγχος, αυτό που βιώνουν οι άνθρωποι στις μεγάλες πόλεις, να τρέξεις, να τα καταφέρεις, να προλάβεις, να κερδίσεις περισσότερα χρήματα, γιατί πρέπει να κάνεις πράγματα τα οποία μπορεί να και μην τα χρειάζεσαι ή που δεν τα χρειάζεσαι σίγουρα, εδώ δεν υπάρχουν. Ο χρόνος είναι κάτι σχετικό, όπως ξέρεις. Φυσικά. Εδώ πιστεύουμε ότι αυτό που είναι να γίνει θα γίνει τελικά. Και μπορεί να γίνει και χωρίς άγχος, μπορεί να γίνει και χωρίς να κοιτάζει συνέχεια το ρολόι. Οπότε αυτό το πράγμα νομίζω είναι και η πραγματική πηγή της μακροζωίας μας. Στην Ικαρία είναι γνωστό ότι οι άνθρωποι ζουν περισσότερα χρόνια και νομίζω ότι ένας βασικός παράγοντας αυτού του φαινομένου είναι ότι το λιγότερο άγχος. Το άγχος πραγματικά είναι τοξικό. Τοξικό, βέβαια. Δημιουργεί διάφορα ψυχοσωματικά προβλήματα, οπότε είναι μακριά από εμάς όλο αυτό και νομίζω ότι αυτός είναι ο λόγος και ζούμε περισσότερο και έχουμε τη χαρά να περνάμε περισσότερο καιρό σε αυτό το πράγμα. Πάμε λίγο να κάνουμε ένα μικρό άλμα στο χρόνο, να πάμε στο παρελθόν. Πώς ξεκίνησε το δικό σου δημιουργικό, παύλα επαγγελματικό ταξίδι σε αυτό το πεδίο, γύρω από τα τουριστικά και τα ξενοδοχεία? Αυτό το όραμα δεν ξεκίνησε από μένα, ξεκίνησε από τους γονείς μου που φύγανε, ο πατέρας μου έφυγε ένα πάρα πολύ φτωχό παιδί από την Ικαρία σε μια ηλικία 13-14 ετών και όταν μετά από πολλή δουλειά και πολύ κόπο και δικός του και της μητέρας μου τα καταφέρανε, το πρώτο πράγμα που σκεφτήκανε με τα χρήματα που είχαν εξοικονομήσει είναι να ξεκινήσουν κάτι εδώ και ήταν πρωτοπόροι. Το πρώτο ξενοδοχείο που χτίσαμε, που ήταν ο Αθέρας, ήταν το πρώτο ξενοδοχείο που έγινε στο βόρειο μέρος του νησιού, που είναι και το πιο τουριστικό μέρος του νησιού πλέον, το οποίο ήταν ένα κανονικό ξενοδοχείο με ρεσεψιόν, με πρωινό, με πισίνα, που ήταν πρωτόγνωρα πράγματα αυτά για την εποχή τους. Εγώ από πολύ μικρή ηλικία ήμουνα σε αυτό, το αγάπησα, αγαπάω τον τόπο μου, συνέχισα. Μετά κάναμε το δεύτερο ξενοδοχείο μας στο Κεραμέ, το μεγαλώσαμε, το επεκτείναμε και τώρα έχω τη χαρά να ετοιμάζω το τρίτο, το οποίο θα είναι χαρά μου να σε φιλοξενήσω μόλις είναι έτοιμο και να το γνωρίσεις. Με το Γάλλο, η αλήθεια είναι ότι θα χρειαστεί να επανέλθουμε πολλές φορές στην Ικαρία. Υπάρχει ένας μαγνήτης με τον τόπο και όχι μόνο προσωπικά, το βλέπω σε πάρα πολύ κόσμο. Δηλαδή, αν μια φορά βρεθείς στην Ικαρία, πραγματικά επιστρέφεις. Δεν ξέρεις πόσους φίλους έχω, οι οποίοι κάθε χρόνο είναι εδώ και για πάρα πολλές μέρες. Σαν να βάζεις παροπίδες και να μην θέλεις να γνωρίσεις ένα άλλο μέρος, στα γύρω νησιά ή οπουδήποτε άλλο στην Ελλάδα. Είναι συγκλονιστικό αυτό. Το τι βρίσκουν τελικά εδώ. Νομίζω ότι μας αγαπάνε και αγαπάμε τους ανθρώπους που καταλαβαίνουν τι σημαίνει Ικαρία και τι σημαίνει ικαριώτικος τρόπος ζωής. Δεν είμαστε κοσμικό νησί. Αν κάποιος θέλει να ζήσει κάτι σαν τη Μύκονο, ας πούμε, που Ναι. είναι μια άλλη μορφή τουρισμού, Φυσικά. αλλά εμείς έχουμε τους ανθρώπους που ξέρουν που έρχονται, που αγαπάνε αυτό το πράγμα εδώ, δεν θέλουν να βγουν να ψωνίσουν ακριβά ρολόγια ή ακριβά ρούχα σε κοσμικές μπουτίκ, δεν τους ενδιαφέρουν τα πολύ ακριβά εστιατόρια, τους ενδιαφέρει να δοκιμάσουν τοπική κουζίνα, αναλλακτικό τουρισμό και να νιώσουν πραγματικά να γίνουν καριώτες όπως και εμείς. Και νομίζω ότι πραγματικά λείπει από τον τόπο η έννοια της κατασκευής. Δηλαδή δεν είναι ψεύτικο, δεν είναι σκηνικό. Είναι πραγματικά αυτό που ήταν και συνεχίζει να είναι κουβαλώντας κάτι αρχαίγωνο και σημερινό ταυτόχρονα. Τουλάχιστον εγώ έτσι το έχω στο μυαλό μου. Αν μπορούσαμε να βάλουμε σε bullets ή σε ταμπέλες μικρές τις ποιότητες που εμφανίζει ο τουρισμός σε αυτόν τον τόπο, τι θα λέγαμε, τι χαρακτηρίζει λοιπόν την Ικαρία? Όλα αυτά τα χρόνια που κάνω αυτή τη δουλειά, ο κόσμος εναλλάσσεται, αλλά υπάρχει μια σταθερά. Η σταθερά είναι οι άνθρωποι που έρχονται για να ζήσουν τη μαγεία της Ικαρίας. Αυτό που θεωρούμε εμείς μαγεία. Μπορεί να αλλάξουν τα ρούχα τους, μπορεί να αλλάζουν κάποια θέλω τους, αλλά βαθιά στην καρδιά τους
πάντα είναι αυτό το εναλλακτικό που εκφράζει τον τουρισμό στο νησί μας. Έχεις προσπαθήσει να ορίσεις αυτή τη μαγεία της Ικαρίας πέρα από το κομμάτι των ανθρώπων που εννοείται ότι αυτοί ξεκλειδώνουν με το δικό τους μοναδικό τρόπο τον τόπο. Νομίζω ότι γιατί να υπεραναλύσουμε μια μαγεία. Αυτά αφορούν κάποιες μεγάλες εταιρείες που κάνουν κάτι τεράστια meeting σε κάτι πολύ μεγάλα τραπέζια και συζητάνε γιατί αυτό. Μας αγαπάνε, έρχονται, τους αγαπάμε και τους φιλοξενούμε. Νομίζω ότι αυτό αρκεί. Κάτσε να επικοινωνήσω με το control. Γιώργο, νομίζω δεν είμαστε αυτή η εταιρεία, σωστά, δεν κάνουμε αυτό. Ωραία, όχι, ακούστηκε μια φωνή από μακριά. Κουράζεσαι ποτέ? Όχι, γιατί το αγαπάω. Η φιλοξενία είναι κάτι μαγικό. Κάθε μέρα γνωρίζεις καινούριους ανθρώπους, ανθρώπους από διαφορετικές χώρες, μαθαίνεις τις κουλτούρες τους, τους μιλάς για τη δικιά σου. Αυτό είναι σαν να ερωτεύεσαι κάθε μέρα. Ωραίο αυτό που λες. Όσο μαγικό είναι να ερωτεύεσαι κάθε μέρα, το ίδιο μαγικό είναι να γνωρίζεις καινούριους ανθρώπους κάθε μέρα. Οι άνθρωποι είναι άνθρωποι, βέβαια, υπάρχουν και καλά, υπάρχουν και κακά, αλλά η ουσία είναι ότι κάθε μέρα γνωρίζεις νέους ανθρώπους. Πόσες δουλειές έχεις αυτό το πλεονέκτημα? Δεν βαριέσαι ποτέ? Και είναι άνθρωποι που δεν τους γνωρίζεις σε ένα γκισέ, γιατί και κάποιος άνθρωπος σε ένα γκισέ προφανώς γνωρίζει. Βέβαια. Αυτοί που κάνουν διακοπές είναι άνθρωποι που έρχονται και σου ανοίγονται. Σου μιλάνε για αυτούς, σου μιλάνε για τις ανάγκες τους, σου λένε τι θέλουν να κάνουν, τι έχουν ονειρευτεί για το νησί που ήρθανε, πώς είναι η ζωή τους. Είναι πραγματικά να κάθεσαι το πρωί, τους λες καλημέρα ή να το λες στη γλώσσα τους και αρχίζουν να σου μιλάνε για το τι κάνουν την προηγούμενη μέρα, τι θέλουν να κάνουν σήμερα, τι τους προτείνεις. Κάθε μέρα είναι κάτι το οποίο νομίζω ότι είναι η όλη μορφιά της δουλειάς μας και δεν θα την αντάλλασσα με τίποτα. Πώς οραματίζεσαι εσύ τα επόμενα δημιουργικά κεφάλαια που σκέφτεσαι να ανοίξετε μαζί με ομοειδεάτες εδώ στην Ικαρία? Τι οραματίζεστε δηλαδή για τον τόπο? Νομίζω ότι ο τόπος έχει ανάγκη από νέα καταλύματα. Δεν έχει ανάγκη από πολύ μεγάλα καταλύματα. Έχει ανάγκη από ποιοτικά καταλύματα όμως, γιατί όταν ξεκίνησα να κάνω αυτή τη δουλειά, όταν με παίρναν τηλέφωνο, η ερώτησή τους ήταν αν έχει μπάνιο μέσα στο δωμάτιο. Το έζησα και αυτό. Αυτό ρωτάγανε. Μετά ο κόσμος ρώταγε αν έχει τηλεόραση, αν έχει κλιματισμό. Τώρα οι ανάγκες των ανθρώπων είναι πολύ πολύ περισσότερες. Οπότε νομίζω έχουμε ανάγκη από καταλύματα ποιοτικά, προκειμένου να μπορέσουμε να μεταδώσουμε την εμπειρία του νησιού μας και σε ανθρώπους οι οποίοι δεν αρκούνται στα πολύ λίγα, δεν αρκούνται στα λίγα, αλλά θέλουν πολύ περισσότερα. Νομίζω ότι πρέπει να προσφέρουμε σε όλους τους ανθρώπους τη δυνατότητα να τους φιλοξενήσουμε στο νησί μας. Απλά έχω την αίσθηση ότι ο επισκέπτης ο οποίος θα επιλέξει την Ικαρία επιζητεί και την απλότητα. Θέλω να σου πω, δεν απαιτεί να βρει μια πολυτελή βίλα ή μια κατάσταση όπως περιέγραψες πριν, που ανήκει ίσως ή ταυτίζεται περισσότερο με άλλα νησιά. Θέλουν αυτό το οποίο δεν έχουν κοντά τους στο μεγάλο αστικό κέντρο ή σε άλλους προορισμούς που πιθανότατα να επισκέφθηκαν. Όταν μιλάω για ποιότητα, δεν εννοώ για κλειδί. Ναι, το καταλαβαίνω. Η ποιότητα είναι ποιότητα. Δηλαδή, μια κυρία που θα σου φτιάξει μια ζεστή πίτα και θα στη φέρει να τη μοιραστεί μαζί σου, θα την έχει βγάλει το ξυλόφουρνο, να τη φας ζεστή εκείνη την ώρα, αυτό είναι ποιότητα. Ακριβώς. Και είναι εικόνες που δεν τις έχουμε συχνά, εικόνες και βιώματα, γιατί το θέμα είναι να μπορέσει ο τόπος να γίνει βίωμα, να εντυπωθεί, για να υπάρξει και αυτή η επαναληπτικότητα που λέγαμε πριν. Είναι πολύ σημαντικό να κερδίζεις φίλους. Χαίρομαι που το βλέπεις έτσι. Γι' αυτό είναι πολύ σπουδαίο να μπορείς αυτούς τους ανθρώπους να τους γνωρίσεις, να τους μιλήσεις, να μάθεις τα ονόματά τους, να μάθουν το δικό σου όνομα, να σε παίρνουν την επόμενη χρονιά και να σου λένε είμαι ο Τζον από τη Σκωτία. Τι κάνεις, Θοδωρή? Είναι τιμητικό. Είναι τιμητικό και πραγματικά μόνο και μόνο ότι θυμούνται το όνομά σου, νιώθεις τρομερή χαρά. Είναι πολύ μεγαλύτερη χαρά να κερδίσεις φίλους από το να κερδίσεις χρήματα. Το κρατάω αυτό που λες, διότι δεν ξέρω αν θα μου έλεγες βασικά ποτέ την αλήθεια σε μια τέτοια ερώτηση και ποιον δεν απασχολούν τα νούμερα, δηλαδή το πόσα δωμάτια διαθέτεις, το τι χρήμα μπορεί να μπαίνει στο ταμείο, θα το πω καθαρά από την επιχειρηματική του διάσταση, αλλά αυτός ο ρομαντισμός
νομίζω ότι είναι πραγματικά αληθινός. Δηλαδή, εγώ τουλάχιστον το εισπράττω και από εσένα και από άλλους επαγγελματίες της Ικαρίας και αυτό που μας Νομίζω κερδίζει. ότι αυτό μας ξεχωρίζει. Ναι. Εντυπωσιάζονται πάρα πολύ, νομίζω ότι έχει σχέση με αυτό που μου λες, ότι μπορούν να πάνε να κάτσουν σε ένα μαγαζί και αν δεν θέλουν να παραγγείλουν τίποτα, απλώς θα κάτσουν στο μαγαζί. Θα κάτσουν, πάρουν ένα τραπέζι, 2 καρέκλες και μπορούν να κάτσουν εκεί όλη μέρα χωρίς να τους ενοχλήσει κανείς, χωρίς να τους πει κανείς πρέπει να παραγγείλετε. Ενώ ακούω στα άλλα νησιά ότι όχι απλώς πρέπει να παραγγείλεις. Πρέπει, αν θες να κάτσεις πολύ ώρα, να ξαναπαραγγείλεις και να ξαναπαραγγείλεις και να ξαναπαραγγείλεις. Είχα πάει σε ένα νησί που φημίζεται για το ηλιοβασίλευμά του πριν πολλά χρόνια, όταν ήμουν μικρός. Έκατσα λοιπόν και έβλεπα ένα τέτοιο ηλιοβασίλεμα. Εξαιρετικό πράγματι, όπως είναι και εδώ. Πέρασε μισή ώρα και μου λένε τι θα παραγγείλετε. Λέω, μα έχω παραγγείλει. Λέει, δεν καταλάβατε. Για να συνεχίσετε να κάθεστε πρέπει να ξαναπαραγγείλετε. Αυτό στην Ικαρία είναι. Τι να σου πω. Σαν να σου λέγανε ότι είναι εξωγήινη. Τόσο τρελό ακούγεται. Πραγματικά κάθεσαι σε ένα μαγαζί, ακόμα μπορεί να ψωνίσει και από ένα διπλανό μαγαζί και γιατί θα είσαι περισσότερο εδώ να το φας εδώ πέρα. Δεν θα σε ενοχλήσει κανείς, δεν θα γκρινιάξει κανείς. Αυτό είναι φιλοξενία. Φυσάει και αυτός ο αέρας τώρα ταυτόχρονα, τον οποίο τον αντιμετωπίζω κάθε μέρα στις παραλίες, εννοείται. Νομίζω ότι στην Ικαρία, αν και μπορεί να έχει μελιτεμάκι, ο αέρας δεν είναι συνηθισμένος. Παρόλα Το κύμα? αυτά, το κύμα, ναι. Είναι εμείς γιατί από παιδιά το έχουμε μάθει αυτό το πράγμα. Μ' αρέσει περισσότερο να κάνω μπάνιο με κύμα, να παίζω με τα κύματα μάλλον. Είναι τρομερό. Και αυτό το κάνω και στα παιδιά μου. Πάω, τους μαθαίνω πώς βουτάμε, πού καθόμαστε, πώς περνάμε τα κύματα, ποια περνάμε από κάτω, ποια περνάμε από πάνω. Πραγματικά είναι η χαρά μου. Νιώθω 10 χρονών όταν είμαι στη θάλασσα και έχει λίγο κύμα. Σκεφτόμουν για το καινούριο project, το καινούριο χώρο φιλοξενίας που ετοιμάζω. Με απασχολεί το τελευταίο διάστημα το όνομά του. Με αφορμή αυτό που είπες για τον αέρα, νομίζω ότι είναι μια πολύ ωραία ιδέα να το βγάλουμε αεράκι. Πες μου και εσύ τη γνώμη σου. Μου αρέσει. Σε ονομάζω Νονό λοιπόν, το καινούριο κατάλημα. Θοδωρή, ας πιούμε σε αυτό. Είμαι λοιπόν και επίσημα ο Νονός. Στο αεράκι λοιπόν. Ανυπομονώ να δω το βαπτιστήρι μου στην πράξη, να έχει δημιουργηθεί, να γοητεύει, να φιλοξενεί ανθρώπους, να ευχηθώ εγώ. Να κερδίζει φίλους. Να κερδίζει φίλους, αυτό ήθελα να πω. Και μαζί με ανθρώπους που αγαπάς, εκτιμάς και έχετε κοινούς στόχους, να δημιουργείτε για τον τόπο. Γιατί αυτό που έχετε εδώ είναι πραγματικά ένας θησαυρός. Σε ευχαριστώ πολύ, Παναγιώτη. Εγώ ευχαριστώ για την ωραία κουβέντα. Να είσαι καλά, πιούμε σε αυτό.